Αυτή τη στιγμή θα κάνουν κόντρα οι δύο καλύτεροι μουσικοκτές στον κόσμο, ο DJ Kooners και Τσέλης. Τώρα εστιάζουν στο γραμμή της ευθείας τα μηχανάκια τους. Κάνουμε και λίγο zoom να δούμε τους ήρωές μας. Για να τους δούμε τι κάνουν. Όταν σφυρίξω 1, 2, 3. 1, 2, 3. Πω. Πάλι! Ρε! Πάλι! Ανάμεσα! Έτσι μαλάκες. Ενδιάμεσα έτσι, ένας από εδώ, ένας από εδώ. 1, 2, 3. Άντε. Είμαι στη μέση αυτή τη στιγμή. Και τρελό ήταν αυτό. Ρε, ελάτε εντάξει, έλα. Σούπα! Και να οι πρωταγωνιστές μας εδώ, ο DJ Kooners. Εσείς νικήσατε, Είναι άδικο, είναι πιο μακριά. Κάτσε να βγει και ο καμεραμάν, έτσι, πρέπει και αυτός. Έλα καμεραμάν, ανέβα. Ανέβουμε. Γιατί... Άντε,